Η συντακτική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Καρδιάς ημέρα, αφουγκράστηκε τον απόϊχο του κόσμου, ερεύνησε ιστορικές πηγές. Εστίασε περισσότερο στα γεγονότα της Δυτικής Μακεδονίας, βρήκε πολλά ιστορικά στοιχεία, συγκέντρωσε πάρα πολλές φωτογραφίες από τους κατοίκους, χαρτογράφησε γεωγραφικούς χάρτες και κατέγραψε αφηγήσεις χωριανών. Παρακολούθησε από τα λεγόμενά τους την ανάπτυξη της καρδιάς. Αρχές του 1970 ήρθε η Λίπτολ και έπειτα η ΔΕΗ. Το 1976 οριστικά η καρδιά χώρισε στα δύο. Αναγκάστηκε να μετικήσει, δηλαδή να εγκατασταθεί στα Κύλα Κοζάνης και στην Πτολεμαΐδα. Ο Σύλλογος, παρακολουθώντας τις εξελίξεις αυτές, εξέδωσε τον πρώτο τόμο της ιστορίας και γεωγραφίας του χωριού. Ακολουθεί ο δεύτερος τόμος με τη λαογραφία, ήθη και έθιμα, παραδόσεις, τραγούδια και τοπιολαλιά.